Καλησπέρα, Βαγγέλης Βουρνάζος, Ελλάδα το σπίτι μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για το Ιράν. Όλοι έχουμε δει τι συμβαίνει στις τηλεοράσεις, βλέπουμε τα νέα, έχουν γίνει κάποια χτυπήματα από το Ισραήλ και την Αμερική στο Ιράν. Το Ιράν ανταποδίδει, τίποτα καλό από αυτήν την υπόθεση. Να μιλήσουμε όμως λιγάκι, υπάρχουν πολλές αναλύσεις καταρχήν στο YouTube, θα δείτε, και πολλοί κόσμος μιλάει για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Εγώ θέλω να πάω λίγο πίσω, να το πιάσουμε το ζήτημα από το πώς ξεκίνησε και φτάσαμε εδώ, ας πούμε, και μετά να μιλήσουμε και λιγάκι για το τι και το πώς, τι συμβαίνει σήμερα. Λοιπόν, καταρχήν το καθεστώς που βρίσκεται αυτή τη στιγμή στο Ιράν ξεκίνησε με την ανατροπή του Σάχη το 1979. Το 1979 λοιπόν η Ισλαμική Επανάσταση που έγινε τότε ανέτρεψε το Παχλάβι, το Ρέζα Παχλάβι, Μοχάμετ Ρέζα Παχλάβι νομίζω λεγότανε, ο οποίος ήταν και στενός σύμμαχος των ΗΠΑ εκείνη την εποχή, και ανέβηκε ένας Αγιατολάχ Χομεϊνί Ρουχολάχ νομίζω λεγότανε, και ξεκίνησε την Ισλαμική Δημοκρατία. Η Ισλαμική Δημοκρατία, επειδή η Αμερική είχε στηρίξει το Σάχη επί δεκαετίες και το 1953 υπήρχε η θεωρία ότι συμμετείχε στην ανατροπή ενός εκλεγμένου πρωθυπουργού, του Μοσάντεκ, το καθεστώς θεώρησε ότι η Ουάσιγκτον είναι ένα σύμβολο ξένης επιρροής, ηθικής διαφθοράς, και έτσι το 1979 οι φοιτητές κατέλαβαν την Αμερικάνικη πρεσβεία στη Τεχεράνη, κράτησαν 52 Αμερικανούς ομήρους για πάνω από ένα χρόνο, και από τότε, ας πούμε, ξεκίνησαν κακές σχέσεις με την Αμερική. Όχι στα λόγια πλέον, σε έργα. Και ξεκινήσαν και κυρώσεις. Με το που συνέβη αυτή η ιστορία με την αιχμαλωσία, ξεκινήσαν και κυρώσεις. Το 80 τώρα, επειδή ο Σαντάμ Χουσεΐν, που είχε εκλεγεί νομίζω την προηγούμενη, λίγο πριν γίνει η Επανάσταση είχε εκλεγεί στο Ιράκ, ο Χουσεΐν, βλέποντας τι συμβαίνει στο Ιράν, γιατί με το που έγινε η Ισλαμική Επανάσταση, ένα από τα πράγματα που συνέβησαν ήταν ότι άρχισαν και ξυλώνανε τους αξιωματικούς του στρατού, κάποιους τους εκτελέσανε, κάποιους τους βάλανε φυλακή, και υπήρχε γενικώς δεν ήταν οργανωμένος ο στρατός. Με το που το είδε αυτό ο Σαντάμ Χουσέιν, επειδή πίστευε ότι το Ιράν είναι αποδυναμωμένο, και είχαν και κάποιες εδαφικές διαφορές, και επίσης υπήρχε και ένας φόβος ότι αυτή η επανάσταση που ξεκίνησε στο Ιράν θα μπορούσε να μεταφερθεί και στο Ιράκ, έτσι φοβόταν δηλαδή ο Σαντάμ εκείνη την εποχή. Σου λέει, εντάξει, επειδή είναι η Σιητική Επανάσταση, Σιήτες, είναι Σουνίτες από κάτω, θεωρούσε ότι υπήρχε ποσοστό να γίνει και να επεκταθεί και αυτή η ιστορία και εκεί. Σου λέει λοιπόν ο Σαντάμ Χουσέιν εκείνη την εποχή, τώρα που υπάρχει μια αδυναμία, να μπούμε μέσα να το χτυπήσουμε. Και ξεκίνησε ένας πόλεμος που, ενώ ο Χουσέιν θεωρούσε ότι θα κρατήσει μέρες, άντε εβδομάδες, τελικά κατέληξε να είναι ένας πόλεμος από το 80 μέχρι το 88, με 1 εκατομμύριο νεκρούς, με χρήση χημικών από τη μεριά του Ιράκ, με το να στέλνουν ακόμα και παιδιά στο πεδίο της μάχης από τη μεριά του Ιράν, ένας άσχημος πόλεμος. Θα μου πεις, δεν υπάρχει όμορφος πόλεμος, αλλά καταλαβαίνουμε πώς το εννοώ, ο οποίος κράτησε 8 χρόνια, 1 εκατομμύριο κόσμος πέθανε. Η Αμερική, για να πιάσουμε λίγο και το τι συνέβαινε από τις υπόλοιπες δυνάμεις που ήταν στην περιοχή, η Αμερική έμεσα στήριζε το Ιράκ, η Σοβιετική Ένωση, γιατί όλες οι μεγάλες δυνάμεις, και αυτό είναι κάτι που θέλω να το καταλάβουμε πολύ καλά, μεταξύ τους συνεννοούνται. Εμείς δεν καταλαβαίνουμε ότι συνεννοούνται οι μεγάλες δυνάμεις μεταξύ τους. Καμιά φορά το παίρνουμε χαμπάρι. Συνήθως θέλουμε να μην το κοιτάμε και να το καταλαβαίνουμε. Θέλουμε να νομίζουμε ότι κάποιος είναι καλός και κάποιος είναι κακός και κάτι τέτοια. Αυτοί
δεν πρόκειται ποτέ να κονταροχτυπηθούν ο ένας με τον άλλον, γιατί θα καταστραφούν και δεν θέλουν να καταστραφούν. Έχουν άλλους τρόπους που τα βρίσκουν και ό,τι μπορεί ο καθένας να κερδίσει, το κερδίζει. Έτσι δουλεύουν οι υπερδυνάμεις, έτσι. Λοιπόν, η Αμερική έμεσα υποστήριζε το Ιράκ, η Σοβιετική Ένωση επίσης πουλούσε τότε όπλα στο Ιράκ και η Κίνα έδινε όπλα και στους δύο. Έτσι. Φοβερό. Τέλος πάντων, το Ιράν εκείνη την εποχή λοιπόν βρέθηκε απομονωμένο με όλα όσα συνέβησαν, πολλές απώλειες, κυρώσεις και κάπως έτσι ας πούμε αποφάσισε το Ιράν να αρχίσει να λειτουργεί, να κοιτάξει, να προσπαθεί να αρχίσει να έχει επιρροή με έναν άλλο τρόπο ας πούμε πολέμο, να το πούμε κάπως έτσι, δεν είναι ακριβώς πόλεμος, αλλά ουσιαστικά είναι με το δόγμα της εξαγωγής της Επανάστασης. Δημιουργώντας αυτό το axis of resistance που λένε ακόμα και σήμερα, τον άξονα της Επανάστασης, για τον οποίο ας πούμε θεωρούν ότι είναι πάντα καλή η σκοπή τους και θέλουν να βοηθάνε άλλα κράτη που έτσι η Δύση τα καταπιέζει, αλλά τα μέσα που χρησιμοποιούν και ο τρόπος είναι τελείως διαφορετικά ο σκοπός από κάτω. Ένα παράδειγμα είναι ότι, που το ξέρουμε όλοι, αλλά πολλοί κόσμος δεν το έχει πάρει χαμπάρι και ακόμα φωνάζουν, το Ιράν, μία από τις οργανώσεις που υποστήριζε έτσι, ο άξονας της επανάστασης αντίστασης είναι η Χαμάς, η οποία Χαμάς έπαιρνε όπλα και εκπαιδευότανε, και όταν έγινε αυτό που έγινε με το Ισραήλ και μπήκανε μέσα οι τρομοκράτες ήταν αυτοί που μπήκανε μέσα και σκοτώνανε πολίτες, γιατί από τα 2.000 άτομα που πεθάναν 300 ήταν στρατιώτες. Σκοτώνανε πολίτες λοιπόν και μπαίνανε μέσα στις πόλεις και καταλαμβάνανε αστυνομικά τμήματα και αρχίσαν και σκοτώνανε όποιος περνούσε στον δρόμο. Αυτά γίνανε, ψάχτε τα, δείτε τα. Βγήκε λοιπόν το Ιράν και είπε: εμείς δεν ξέραμε τι θα γίνει. Μόνοι τους το κάνανε. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο λοιπόν και με αυτά έτσι, το proxy war που ξεκίνησε, είχε και τη δυνατότητα να λέει μετά: εγώ δεν ξέρω τίποτα, δεν είδα, δεν άκουσα. Έτσι, για άλλα πράγματα ασχολούμαι εγώ. Τέλος πάντων, λοιπόν, έχουμε φτάσει στο 88. Ξεκινάει το δόγμα της εξαγωγής της Επανάστασης, όπως το λένε. Η Τεχεράνη αποφάσισε τότε να υποστηρίζει ένοπλες ομάδες οι οποίες δεν ήταν κρατικές, να έχει ένα δίκτυο επιρροής σε γειτονικές χώρες, να έχει την ανταπαράθεσή της με την Αμερική και το Ισραήλ, με αυτό το proxy warfare που λέμε, μέσω αντιπροσώπων, όπως το λέμε στα ελληνικά, καλύτερα. Γιατί αυτή η στρατηγική, όπως είπαμε και πριν, ήταν και πιο φθηνή και πολιτικά ασφαλής, γιατί δεν μπορούσαν ανά πάσα ώρα και στιγμή να πούνε: εγώ δεν ξέρω, δεν είδα, δεν άκουσα, όπως το κάνανε. Κεντρικό εργαλείο λοιπόν αυτής της ιστορίας είναι τα IRGC, το Islamic Revolutionary Guard Corps, η φρουρή της Επανάστασης που λέμε, έτσι, οι οποίοι έχουν μια ειδική μονάδα, το Quads Force, που είναι υπεύθυνοι για τις εξωτερικές επιχειρήσεις. Αυτοί πάνε και κάνουν τις εκπαιδεύσεις των ενόπλων ομάδων, δίνουν όπλα, βρίσκουν τρόπους να κάνουν χρηματοδοτήσεις, είναι υπεύθυνοι για το στρατηγικό σχεδιασμό. Γι' αυτό έχουμε δει και κάποιες φορές που γινόντουσαν κάτι επιθέσεις σε πρεσβείες και σκοτώνανε κάτι στρατηγούς και λέγανε αυτοί οργανώνουν επιθέσεις και φώναζε ο κόσμος: μα πήγανε σε ξένη χώρα και σκοτώνανε. Τέλος πάντων. Όσοι καταλαβαίνουν, οι υπόλοιποι θα διαφωνείτε. Εντάξει. Δεκτών. Λοιπόν, το 19 οι Αμερικοί χαρακτηρίζουν τον IRGC τρομοκρατική οργάνωση. Άλλες οργανώσεις που συνδέονται με το Ιράν είναι η Χεσμολάχ, η οποία ιδρύθηκε το 1982 στο Λίβανο και έλαβε και εκπαίδευση και χρηματοδότηση από το Ιράν. Επίσης τρομοκρατική οργάνωση για Αμερική και Ευρώπη, τουλάχιστον το στρατιωτικό του σκέλος, γιατί έχουν και πολιτικό σκέλος. Δεν θα κάτσω τώρα από για τη Χεσμολάχ, όποιος θέλει ψάχνει. Άλλη ομάδα ήταν η Χαμάς στην Παλαιστίνη, επίσης τρομοκρατική οργάνωση από Αμερική και Ευρωπαϊκή Ένωση. Πάλι το Ιράν, οικονομική και στρατιωτική υποστήριξη. Τους Χούθι στην Ιεμένη, Σιήτες,
Πάλι το Ιράν κατηγορείται ότι τους δίνει όπλα και τεχνολογία πυράβλων και drones, οι οποίοι έχουν κάνει επιθέσεις και σε ελληνικά πλοία. Έτσι. Και επίσης στηρίζαν οι Ιρακινές πολιτοφυλακές, οι οποίες κάνανε επιθέσεις σε αμερικανικές βάσεις, με δεσμούς με τη Quds Force. Ένα έτσι πλοκάμι ακόμα, όπως τα λένε αυτά, τα πλοκάμια του Ιράν λένε πολλοί από αυτοί που ασχολούνται με αυτά τα πράγματα. Λοιπόν, το Ιράν απέλεξε αυτό το proxy warfare του μέσω αντιπροσώπων, γιατί είχε 4 στόχους ουσιαστικούς που εξυπηρετούσε αυτός ο τρόπος. Ο ένας ήταν η αποτροπή, γιατί εάν το Ισραήλ ή ακόμα και η Αμερική αποφάσισαν να επιτεθούν στο Ιράν, μέσω τρίτων θα μπορούσαν να έχουν πλήγματα και δεν θα ήταν δηλαδή ένας απευθείας πόλεμος με το Ιράν, όπως είδαμε και στο παρελθόν. Θα υπήρχαν και άλλοι, ας πούμε, από διάφορα σημεία που θα εμπλεκόντουσαν. Μετά είχε αρχίσει με αυτόν τον τρόπο να δημιουργεί μια περιφερειακή επιρροή. Αυτοί που φωνάζουν για το μεγάλο διάβολο την Αμερική, που είναι οι ιμπεριαλιστές, και το ένα και το άλλο, λειτουργούσαν και λειτουργούν και όλες οι δυνάμεις, όλα τα κράτη στον κόσμο είναι αυτό. Παιδιά, μην παραμυθιαζόμαστε. Μην παραμυθιαζόμαστε. Όλα τα κράτη θέλουν να βρουν έναν τρόπο να έχουν επιρροή σε άλλα κράτη. Λοιπόν, με αυτόν τον τρόπο, με το proxy warfare, λοιπόν, ξεκίνησαν να έχουν ζώνες επιρροές στο Ιράν, στο Ιράκ, στη Συρία, στο Λίβανο, έτσι. Και όλη αυτή η ιστορία τους κόστησε και λιγότερο. Δεν ήταν άμεσος πόλεμος, άλλος κόσμος έτρεχε, άλλος πέθαινε, άλλος έπρεπε να αναλαμβάνει διάφορες πρωτοβουλίες. Αυτοί υποστηρίζαν από πίσω. Και με αυτόν τον τρόπο, ας πούμε, έτσι, βρήκανε και πολλοί κόσμος υπάρχει ακόμα και σήμερα που κάθεται και ακούει εκπροσώπους του Ιράν να μιλάνε για τον άξονα της αντίστασης, αυτό το Axis of Resistance, που μάχεται για τα δικαιώματα των Παλαιστινίων, για τους ανθρώπους που πεθαίνουν στην Ιεμένη, στηρίζει τους αδύναμους. Τι παραμύθια είναι αυτά, ρε παιδιά? Έτσι στηρίζουμε τους αδύναμους? Τους δίνουμε όπλα να πηγαίνουν να πεθαίνουν? Στην Κύπρο δηλαδή γιατί δεν τους στηρίζετε? Δεν πάτε να στηρίξει και στην Κύπρο τους αδύναμους που είναι εκεί πέρα μπαστακωμένοι, να πούμε, 50 χρόνια οι άλλοι και την πέφτουν και στον ΟΗΕ? Τέλος πάντων, όποιος θέλει να τα πιστεύει, όμως τα πιστεύει. Πολλές λοιπόν από τα τελευταία χρόνια, και θέλω έτσι να κάνω μια περιγραφή για το γιατί έχουμε φτάσει σήμερα να πέφτουν βόμβες εκεί πέρα. Τα τελευταία λοιπόν, τις τελευταίες δεκαετίες, το Ιράν ήταν υπεύθυνο για πολλές επιθέσεις σε Ισραηλινούς στόχους και εκτός του Ισραήλ. Και εντός Ισραήλ και εκτός. Επιθέσεις σε αμερικανικές στρατιωτικές βάσεις. Χτυπήματα σε πετρελαϊκές εγκαταστάσεις στη Σαουδική Αραβία. Επιθέσεις με drones και πυράβλους μέσω Χούθη. Και άλλα. Το οποίο ο Ιράν συνήθως λέει, εγώ δεν είδα, δεν άκουσα, όπως είπε και για την ιστορία με τη Χαμάς που έγινε τον Οκτώβριο. Είναι ανεξάρτητες ομάδες, σου λέει, εγώ δεν ξέρω. Τους στηρίζω τον αγώνα τους να είναι ελεύθεροι και τα δικαιώματά τους κτλ. Αλλά εγώ δεν ξέρω, δεν είδα, δεν άκουσα. Δεν έχω ιδέα. Όμως ο κόσμος δεν είναι ηλίθιος, ο περισσότερος θέλω να πιστεύω. Και ξέρουν τι γίνεται. Και οι μυστικές υπηρεσίες των κρατών που ασχολούνται με αυτά τα πράγματα ξέρουν τι γίνεται. Και στην τελική δεν μπορεί να κρύβεσαι για πάντα. Έτσι, πολλές φορές έχουν μπλοκάρει φορτία με όπλα. Τίποτα δεν είναι κρυφό κάτω από τον ήλιο. Διαπαντός. Όλα βγαίνουν στο φως. Αλλά έχει το πάτημα να λέει αυτό το πράγμα. Το εγώ δεν ξέρω, είναι ανεξάρτητες ομάδες. Οπότε έχει μια νομιμοποίηση. Προσπαθεί να έχει μια νομιμοποίηση. Λοιπόν, η Αμερική είχε κυρώσεις. Οι κυρώσεις γινόντουσαν όλο και πιο βαριές. Το Ισραήλ χτυπούσε ιρανικούς στόχους στη Συρία και στο Ιράν εν τέλει. Και οι χώρες του κόλπου, οι περισσότερες, θεωρούν το Ιράν βασική απειλή. Δεν είναι μόνο η Αμερική δηλαδή και το Ισραήλ, ούτε το Ισραήλ και η Αμερική που το σιγοντάρει. Και οι χώρες του κόλπου θεωρούν ότι το Ιράν είναι μια απειλή στην περιοχή. Δεν θεωρούν ότι το Ιράν είναι μια χώρα η οποία είναι λογική. Έτσι. Οπότε
Ε, υπάρχουν λόγοι. Υπάρχουν λόγοι. Η ανάμειξη λοιπόν του Ιράν σε αυτές τις διαδικασίες δεν ήταν κάτι τυχαίο που έγινε έτσι χωρίς πλάνο. Ήταν επισκοπού για τη δημιουργία ενός περιφερειακού δικτύου ενόπλων συμμάχων, έτσι ώστε το Ιράν να έχει ένα στρατηγικό βάθος και αποτροπή που λένε. Έτσι, αντί να είναι δηλαδή κλεισμένο στο καβούκι του, άρχισε να απλώνεται για να έχει αυτό το στρατηγικό βάθος και την αποτροπή. Στρατηγικό βάθος έχουμε ακούσει και από κάποιους άλλους. Έτσι απλά λέω. Λοιπόν, για αυτούς τους λόγους, το Ισραήλ θεωρεί ότι το Ιράν είναι μια υπαρξιακή απειλή. Το μικρό σατανά τον αναβάζει, το μικρό σατανά τον κατεβάζει, το Ιράν, το Ισραήλ, να μην υπάρχουν, να εξαφανιστούν το ένα το άλλο. Η Αμερική θεωρεί ότι το Ιράν είναι ένας αποσταθεροποιητικός παράγοντας και οι συγκρούσεις που συμβαίνουν στη Μέση Ανατολή έχουν από πίσω κάποιον κοινό παρονομαστή. Οπότε καταλήγουμε εδώ που καταλήγουμε. Ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα που υπήρχε, ένα κομμάτι το οποίο το έχουμε ακούσει πολύ καιρό έτσι και κατά βάση ήταν και ο λόγος που η τελευταία επίθεση που έγινε το 25 ας πούμε στο Ιράν ήταν για το πυρηνικό του πρόγραμμα. Το οποίο πυρηνικό πρόγραμμα του Ιράν είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα και η Αμερική και το Ισραήλ κατηγορούν το Ιράν ότι προσπαθούν να κατασκευάσουν όπλα, όχι να έχουν τεχνολογία για να τους βοηθήσει να έχουν ενέργεια, έτσι. Και το Ιράν από τη μεριά του, παρά τις διαπραγματεύσεις και τις συμφωνίες που έχουν γίνει, πολλές φορές έχει περιορίσει την πρόσβαση επιθεωρητών. Δεν τους αφήνουν πάντα να πηγαίνουν. Δεν είναι ότι γινόντουσαν έλεγχοι πάντα. Και όταν γινόντουσαν έλεγχοι, βρέθηκαν πολλές φορές ο εμπλουτισμός του ουρανίου σε βαθμό υψηλότερο από το επίπεδο που χρειάζεται για να το χρησιμοποιήσει κάποιος για ενέργεια. Ήταν σε βαθμό για να έχει κάποιους στρατιωτικούς σκοπούς. Δεν ήταν δηλαδή, ήταν ξεκάθαρο ότι πηγαίνανε για να αποκτήσουν πυρηνικά στο Ιράν. Τώρα κάποιοι θα μου πούνε γιατί να μην έχει πυρηνικά το Ιράν και να έχουν οι υπόλοιποι. Μάλιστα. Συμφωνούμε. Πολύ καλή ερώτηση. Συμφωνούμε στο πολύ καλή ερώτηση. Να πούμε για την απάντηση τώρα. Την απάντηση την δίνουν οι ίδιοι οι Ιρανοί. Σήμερα, εγώ πριν από λίγο έβλεπα ότι οι τύποι ρίχνανε βόμβες στο Ντουμπάι. Δηλαδή να έχουμε μια τέτοια. Γιατί να ρίξουν στο Ντουμπάι, γιατί λέει συνεργάζεται με τους Αμερικάνους. Σοβαρά, ρε φίλε. Στα ξενοδοχεία. Πας και χτυπάς ξενοδοχεία. Γιατί έχουν συνεργασία με κάποιους που δεν σ' αρέσουν. Θα πάει κάποιος να δώσει πυρηνικά σε αυτούς. Πρέπει τέτοια μυαλά να έχουν πυρηνικά. Να γίνουν άνθρωποι φυσιολογικοί, να το συζητήσουμε. Να έχουν πυρηνικά όπως και οι υπόλοιποι. Όταν βγαίνεις και λες θάνατο στην Αμερική, θάνατο στο Ισραήλ, να πεθάνουν, να εξαφανιστούν, να μην υπάρχουν στον πλανήτη και μετά λες θέλω να έχω πυρηνικά, τι περιμένεις να γίνει δηλαδή. Περιμένεις να σου πούνε ναι, βεβαίως, πάρτε. Τι θέλετε, πυρηνικά θέλετε, βεβαίως. Πάρτε. Είναι δυνατόν? Δεν είναι δυνατόν. Όπως δεν είναι δυνατόν να καθόμαστε να ακούμε ότι η Τουρκία θέλει να έχει πυρηνικά και εντάξει. Οκ. Ήρεμα νερά. Άλλη κουβέντα αυτή. Τέλος πάντων. Λοιπόν, είχαμε τις διαπραγματεύσεις για τα πυρηνικά. Δεν τηρήθηκαν οι συμφωνίες. Είχαμε τη σύγκρουση τον Ιούνιο του 25. Βομβαρδίστηκαν πυρηνικές εγκαταστάσεις. Είπαν ότι καθυστερούν την πυρηνική ικανότητα. Δεν νομίζω. Και εκεί ας πούμε εστιάζεται και το μεγάλο ζήτημα, ότι εκεί υπάρχει μια απειλή η οποία δεν φεύγει, τα μυαλά δεν αλλάζουν και κυρίως η άποψή μου είναι ότι λόγω αυτού του γεγονότος βρεθήκαμε εκεί που είμαστε αυτή τη στιγμή. Τώρα θα μου πούνε διάφοροι ότι υπάρχουν οικονομικά συμφέροντα και βέβαια υπάρχουν οικονομικά συμφέροντα. Υπάρχουν πετρέλαια και βέβαια υπάρχουν πετρέλαια. Το Ιράν είναι ένας από τους μεγαλύτερους εξαγωγούς πετρελαίου στον κόσμο. Και γι' αυτό και κάθε φορά που υπάρχει ένταση στον Περσικό υπάρχει η επίπτωση στις τιμές του πετρελαίου. Και τώρα που υπάρχει πόλεμος και απειλές ας πούμε στην περιοχή
και οι επενδυτές και διάφορες χώρες θα φοβηθούν και φοβούνται ότι μην υπάρχουν αναταράξεις, ας πούμε, και αυτό είναι ένα πρόβλημα που θα το αντιμετωπίσουμε όλοι. Ε, Ενέργεια, βενζίνη, ρεύμα και προϊόντα σε παγκόσμιο επίπεδο. Γενικώς, οι δεκαετίες που υπήρξαν με τις εντάσεις και τις πυρηνικές διαμάχες και τις εδαφικές αντιπαραθέσεις και τις αντιπαραθέσεις για το ρόλο στη Μέση Ανατολή των κρατών και το τι και το πώς, δημιουργούν και οδηγούν σε σοβαρές στρατιωτικές κρίσεις. Δεν είναι τυχαίο αυτό που έγινε σήμερα, δεν έγινε ξαφνικά, είναι αποτέλεσμα πολιτικών επιλογών και αντιπαραθέσεων για πυρηνικά προγράμματα, για εκατοντάδες δισεκατομμύρια σε όπλα, μακροχρόνιες εντάσεις στην περιοχή. Είναι ένα μείγμα που περιλαμβάνει ιδεολογικές και θρησκευτικές διαιρέσεις, αγώνα για περιφερειακή επιρροή, φόβους για τα πυρηνικά, οικονομικές εξαρτήσεις, πολλά πράγματα μαζί. Δεν είναι ένα πράγμα που οδήγησε σε αυτήν την ιστορία. Οι λαοί στην περιοχή δυστυχώς θα έχουν απώλειες και βιώνουν απώλειες και καταστροφές και ανασφάλεια και όταν φτάνουμε στο σημείο να έχουμε πόλεμο, δεν υπάρχει περίπτωση να συζητάμε για κάτι το οποίο είναι όμορφο. Δυστυχώς. Τι θα γίνει τώρα από εδώ και πέρα, δεν ξέρω. Πιστεύω ότι είναι ο λόγος που δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω, δηλαδή δεν είναι ότι δεν θέλω να πω κάτι, είναι ότι δεν μπορώ να καταλάβω πόσο δυνατό είναι το Ιράν αυτή τη στιγμή. Γιατί στα προηγούμενα πλήγματα δεν μάθαμε ποτέ τι ζημιές γίνανε, πόσο αποτελεσματικοί ήταν οι βομβαρδισμοί, το 25 μιλάω, και δεν ξέρουμε τι δυνατότητες έμειναν στο Ιράν για χτυπήματα, γιατί είχε δυνατότητες στο Ιράν για χτυπήματα, είχε πυράβλους, ενδεχομένως κάποιοι λέγανε ότι ενδεχομένως να είχε κάποια μικρά πυρηνικά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Ελπίζω να μην χρησιμοποιήσει τίποτα, να αλλάξει το καθεστώς, να μην πάνε και χωθούν εκεί πέρα μέσα Άγγλοι, Γάλλοι, Πορτογάλοι και όλοι για να τους σώσουν και αυτούς, να τους αφήσουν να τα βρούνε και να γίνουν μια χώρα αυτόνομη με λογική. Γιατί αυτή τη στιγμή είναι μια χώρα αυτόνομη, παράλογη. Μιλάνε για 30.000 νεκρούς τώρα που είχαν αυτά τα γεγονότα για τις διαδηλώσεις. 30.000 νεκρούς μέσα σε λιγότερο από εβδομάδα. 30.000 νεκρούς. Τη στιγμή που λέγανε κάποιοι, όχι εγώ, ότι το Ισραήλ κάνει γενοκτονία και μέσα σε 2-2,5 χρόνια έχει σκοτώσει, όντως σκοτωθήκανε, πεθάνανε. Όχι σκοτώσει, πεθάνανε από τον πόλεμο που έκανε το Ισραήλ 80.000 άνθρωποι σε 2,5 χρόνια. Και ενώ τους έριχνε βόμβες και κατηγορούσαν το Ισραήλ κάποιοι ότι κάνει γενοκτονία, στο Ιράν πεθάνουν 30.000 άτομα σε λιγότερο από εβδομάδα και δεν είπε κανένας ποτέ κουβέντα. Και δεν είναι επιχείρημα δικιά τους χώρα να κάνουν τι γουστάρουνε. Εδώ μιλάμε για τα ανθρώπινες ζωές και πώς αντέδρασε ο κόσμος. Δεν αντέδρασε κανένας. Έτσι. Έχω άποψη πολύ συγκροτημένη για την υπόθεση με το Ισραήλ και πολύ μπορεί να το καταλαβαίνετε και τη Γάζα. Θα έρθει ίσως η ώρα, όχι ακόμα, αργότερα, περιμένω, γιατί αυτό είναι κάτι το οποίο είναι σε εξέλιξη, δεν έχει τελειώσει η υπόθεση ακόμα εκεί. Το αφήνω στην άκρη, θα συνεχίσουμε άλλη φορά με αυτό. Αλλά εν πάση περιπτώσει, να καταλαβαίνουμε που βρισκόμαστε, όπως έχω ξαναπεί, σε τι κόσμο ζούμε, πώς κινούνται τα πράγματα. Ναι μεν είναι 2026, ναι μεν ο τρόπος επίλυσης προβλημάτων είναι από την αρχαιότητα. Ναι μεν ο ισχυρός θα κάνει αυτό που μπορεί να κάνει και ο αδύναμος θα πρέπει να περιορίζεται σε αυτό που μπορεί να αντέξει. Δεν έχουμε προοδεύσει σε αυτό το κομμάτι, έχουμε προοδεύσει σε άλλα. Δεν πεθαίνουμε στα 40, έχουμε καλύτερα φαγητά, ξέρουμε να διαβάζουμε περισσότεροι και να γράφουμε. Είμαστε λίγο πιο καλλιεργημένοι από παλιότερα, δεν κυνηγάμε ένα στον άλλο με ρόπαλα,
Αλλά ακόμα είμαστε άνθρωποι και έχουμε κάποια πράγματα που τα κουβαλάμε. Και στα 8 δισεκατομμύρια του πλανήτη υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που ζουν ακόμα μερόπαλα. Και ας μην φαίνεται περίεργο σε μερικούς. Έτσι, δεν είναι όλος ο κόσμος Ευρώπη και δεν είναι όλοι οι λαοί στον κόσμο τα βλέπουν τα πράγματα όπως τα βλέπουμε εμείς ή μεγαλώνουν όπως μεγαλώνουμε εμείς και έχουν στο κεφάλι τους ό,τι έχουμε εμείς. Να έχουμε το ανοιχτό το μυαλό, να καταλαβαίνουμε τι συμβαίνει, τι κίνητρα έχει ο καθένας, πώς λειτουργεί ο κόσμος, μη βρίζουμε την Αμερική ή τη Ρωσία ή την Κίνα, είναι υπερδυνάμεις, έχουν να φροντίσουν τα συμφέροντα δισεκατομμυρίων ανθρώπων. Μόνη της η Κίνα είναι 1,5 δις, μπορεί και παραπάνω, δεν είμαι σίγουρος, νομίζω είναι γύρω στο 1,5 δις. 300 εκατομμύρια ο καθένας οι άλλοι δύο. Τι θα κάτσουν να κάνουν? Αν μπορούν να δουν ένα παράθυρο και μια ευκαιρία, δεν θα το πάρουνε? Απλά δεν είναι ότι είναι ο ένας ο κακός και οι άλλοι είναι καλοί και ξέρω εγώ τι. Τα βρίσκουν μεταξύ τους, μοιράζουν τον κόσμο. Θέλετε μια λύση για αυτήν την ιστορία? Θέλετε να είμαστε ανεξάρτητοι και να μην έχουμε κάποιον πάνω από το κεφάλι μας και να μην είμαστε προτεκτοράτο? Και εγώ το θέλω. Πώς θα γίνει αυτό? Να γίνουμε ισχυροί. Πώς θα γίνουμε ισχυροί? Όχι με το να λέμε ο κακός ο ένας και ο κακός ο άλλος. Να κοιτάξουμε μέσα τι γίνεται, να γίνουμε πιο δυνατοί. Για να μην βρεθούμε στη θέση χωρών που κάνουν κάτι και μπαίνουν μέσα στους τσιμπάνουν τον πρόεδρο, δεν τους αρέσουν αυτά που κάνουν, τους βομβαρδίζουν, και δεν μιλάω μόνο για το Ιράν, έχει γίνει και σε άλλες χώρες αυτό. Έτσι. Να μην φτάσουμε σε τέτοια. Να βλέπουμε τι συμβαίνει στο γύρω μας, να καταλαβαίνουμε σε τι κόσμο ζούμε και να προετοιμαζόμαστε ανάλογα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Ελπίζω ο πόλεμος στο Ιράν να είναι πολύ σύντομος, δηλαδή μακάρι να σηκωθώ αύριο το πρωί και να έχουν τελειώσει όλα, να έχει υπάρξει μια θετική αλλαγή και να αφήσουν τους ανθρώπους εκεί πέρα ήσυχους, να ζήσουν τις ζωές τους με ειρήνη και να προοδεύσουν και αυτοί και οι οικογένειές τους και όλοι. Δεν υπάρχει λόγος κανένας να σκοτωνόμαστε. Πολύ περισσότερο για χρήματα. Άμα είναι ο λόγος τα χρήματα, ας τα μοιράσουν με κάποιο τρόπο. Θα είναι όλοι ευχαριστημένοι. Η πετρέλαιο υπάρχει πολύ. Εντάξει, τι να πούμε τώρα. Ό,τι και να πούμε, δεν υπάρχει λόγος να γίνεται πόλεμος. Απλό. Δυστυχώς ακόμα δεν έχουμε ξεπεράσει αυτό το στάδιο της εξέλιξης. Κάποια μέρα. Καλή συνέχεια σε όλους. Καλή νύχτα, καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Στο επανειδήν.